καλημέρα, καλημέρα και καλή εβδομάδα. Έχουμε έρθει με το Διονύση σε ένα μέρος πολύ αγαπημένο για να ξεκουραστούμε, να γιορτάσουμε την επετειό μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο το μέρος και πρέπει να σας το δείξω. Κοιτάξτε εδώ ομορφιά. Μέσα στη φύση, μόνο το γάβγισμα της Ρέιλα ακούγεται. Διονύση! Μαυρίζεις τη σκιά. Καλά τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα υπέροχο μέρος. Ξεκουραζόμαστε λίγο μέχρι να πάρουμε μπρος και να συνεχίσουμε την καλοκαιρινή μας περιοδία, να γεμίσουμε τις μπαταρίες μας. Εννοώ. Μέσα στο Μάιο θα ακούσετε και θα δείτε πολύ ωραία πράγματα και εγώ ανυπομονώ γι' αυτό. Να είστε καλά, να περνάτε καλά όσο και όπου μπορείτε. Σας φιλώ, σας αγαπάμε.